Η ζωή είναι ένας κήπος. Κάθε μέρα κάνουμε επιλογές. Αυτές οι επιλογές είναι σαν σπόροι που φυτεύουμε στο έδαφος της ύπαρξής μας. Αυτές οι επιλογές σαν σπόροι μεγαλώνουν στις ιστορίες της ζωής μας. Κάθε σπόρος που φυτεύουμε έχει τη δυνατότητα να αναπτυχθεί και να ανθίσει ή να μαραθεί και να πεθάνει. Θα φυτέψουμε σπόρους αγάπης, καλοσύνης και συγχώρεσης. Αυτοί οι σπόροι μπορούν να δημιουργήσουν έναν κήπο γεμάτο χαρά και ειρήνη. Έναν κήπο που θα ευδοκιμήσει και θα προσφέρει καρπούς για όλους. Ή θα αφήσουμε τον θυμό, τον φόβο και την πικρία να ριζώσουν. Αυτά τα συναισθήματα είναι σαν αγκάθια που πνίγουν τη ζωή και την ομορφιά γύρω μας, δημιουργώντας έναν κήπο γεμάτο πόνο και δυστυχία. Η επιλογή είναι δική μας. Τι θα διαλέξεις? Κάθε απόφαση που παίρνουμε είναι σαν ένα μονοπάτι που διαλέγουμε να ακολουθήσουμε. Μερικές φορές οι επιλογές μας μπορεί να φαίνονται μικρές και ασήμαντες, αλλά έχουν τη δύναμη να αλλάξουν την πορεία της ζωής μας. Το μονοπάτι που παίρνεις διαμορφώνει όχι μόνο το πεπρωμένο σου, αλλά αγγίζει και τις ζωές όλων γύρω σου. Κάθε βήμα που κάνουμε, κάθε απόφαση που παίρνουμε, έχει αντίκτυπο στους ανθρώπους που αγαπάμε και στον κόσμο που ζούμε. Ας εξερευνήσουμε τη δύναμη των επιλογών μας και πώς αυτές δημιουργούν τον κόσμο στον οποίο ζούμε. Ας επιλέξουμε να φυτέψουμε σπόρους που θα φέρουν φως και ελπίδα, δημιουργώντας έναν κόσμο γεμάτο αγάπη και κατανόηση. Η δύναμη είναι στα χέρια μας. Τι θα επιλέξεις σήμερα? Φανταστείτε ένα υπέροχο δέντρο. Τα κλαδιά του απλώνονται στον ουρανό γεμάτα ζωντάνια. Αυτό είναι το δέντρο της ζωής. Οι ρίζες του είναι βαθιά βυθισμένες στην αγάπη και τη συμπόνια. Τα φύλλα του είναι υφασμένα με κλωστές σοφίας και θάρρους. Κάθε πράξη καλοσύνης, κάθε στιγμή συγχώρεσης είναι ένας σπόρος φυτεμένος στην καρδιά αυτού του δέντρου. Αυτοί οι σπόροι φυτρώνουν σε άνθη χαράς, γαλήνης και πληρότητας. Μας θρέφουν και εμπνέουν όσους είναι γύρω μας να μεγαλώσουν. Τώρα φανταστείτε ένα άλλο δέντρο. Αυτό είναι στριμμένο και γεμάτο κόμπους. Τα αγκάθια καλύπτουν τα κλαδιά του. Οι ρίζες του είναι μπλεγμένες στην πικρία και τον φόβο. Αυτό είναι το δέντρο των δυσκολιών. Ο θυμός σαν δηλητήριο εισχωρεί στο έδαφος, πνίγοντας τις ρίζες της ευτυχίας. Ο φόβος ρίχνει μια σκιά, εμποδίζοντάς μας να δούμε το φως των δυνατοτήτων μας. Αυτά τα αρνητικά συναισθήματα δημιουργούν έναν κύκλο πόνου, πληγώνοντας εμάς και αυτούς που αγαπάμε. Κάθε επιλογή, μεγάλη ή μικρή, δημιουργεί ένα κύμα επιπτώσεων. Όταν επιλέγουμε την αγάπη αντί για τον θυμό, τη συγχώρεση αντί για την πικρία, δημιουργούμε έναν πιο ειρηνικό κόσμο, ξεκινώντας από τον εαυτό μας. Οι επιλογές μας είναι σαν ψίθυροι που αντιχούν μέσα στο χρόνο, επηρεάζοντας τις οικογένειές μας, τις κοινότητές μας και τις γενιές που έρχονται. Ας προσέχουμε τους σπόρους που σπέρνουμε, γιατί αυτοί θα καθορίσουν τη συγκομιδή της ζωής μας. Σήμερα θα εξερευνήσουμε πώς οι μικρές πράξεις μας μπορούν να έχουν μεγάλο αντίκτυπο. Τα καλά νέα είναι ότι έχουμε τη δύναμη να επιλέγουμε. Κάθε απόφαση που παίρνουμε, κάθε μονοπάτι που διαλέγουμε, μπορεί να μας οδηγήσει σε ένα καλύτερο αύριο. Κάθε μέρα είναι μια νέα ευκαιρία να φυτέψουμε σπόρους ελπίδας. Όπως οι σπόροι που φυτεύουμε στη γη, οι πράξεις μας μπορούν να ανθίσουν και να φέρουν θετικές αλλαγές. Ξεκινήστε με μικρές πράξεις καλοσύνης. Προσφέρετε ένα χέρι βοήθειας. Ακούστε με ανοιχτή καρδιά. Αυτές οι μικρές πράξεις μπορούν να κάνουν τη διαφορά στη ζωή κάποιου άλλου. Εξασκηθείτε στη συγχώρεση, ακόμα και αν είναι δύσκολο. Η συγχώρεση δεν είναι μόνο για τους άλλους, αλλά και για εμάς τους ίδιους. Μας απελευθερώνει από το βάρος του παρελθόντος. Αφήστε πίσω σας παλιούς πόνους. Όπως τα φύλλα που πέφτουν το φθινόπωρο, αφήστε τα παλιά να φύγουν και δώστε χώρο για το νέο. Επιλέξτε την αγάπη αντί για τον φόβο. Η αγάπη είναι η δύναμη που μας ενώνει και μας δίνει τη δύναμη να προχωρήσουμε μπροστά. Κάθε θετική επιλογή, όσο μικρή κι αν είναι, θρέφει το δέντρο της ζωής μέσα μας και κάνει τον κόσμο ένα πιο φωτεινό μέρος. Ας συνεχίσουμε να φυτεύουμε σπόρους ελπίδας, να καλλιεργούμε την καλοσύνη και να δημιουργούμε έναν κόσμο γεμάτο φως και αγάπη. Η συγχώρεση είναι μια ισχυρή πράξη απελευθέρωσης. Μας ελευθερώνει από τις αλυσίδες της πικρίας και μας επιτρέπει να γιατρευτούμε. Το να κρατάμε θυμό μόνο εμάς πονάει στο τέλος.
Το να συγχωρούμε τους εαυτούς μας είναι εξίσου σημαντικό με το να συγχωρούμε τους άλλους. Όλοι κάνουμε λάθη. Ας μάθουμε από αυτά, ας δείξουμε συμπόνια στον εαυτό μας και ας προχωρήσουμε με αγάπη και κατανόηση. Η σοφία είναι ο καρπός της εμπειρίας. Είναι το φως που μας καθοδηγεί μέσα από τις σκοτεινές στιγμές και μας βοηθά να βρούμε το δρόμο μας όταν όλα φαίνονται αβέβαια. Μας βοηθά να δώσουμε νόημα στο ταξίδι μας και μας καθοδηγεί προς επιλογές που μας γεμίζουν. Στο μονοπάτι της ζωής συχνά βρισκόμαστε σε σταυροδρόμια αναρωτώμενοι ποια κατεύθυνση να πάρουμε. Αναζητήστε τη σοφία σε κάθε εμπειρία, καλή ή κακή. Κάθε στιγμή, κάθε απόφαση, κάθε λάθος είναι μια ευκαιρία να μάθουμε και να αναπτυχθούμε. Μάθετε από τα λάθη σας. Καταγράψτε τις σκέψεις σας. Αναλογιστείτε τις εμπειρίες σας και δείτε πώς μπορείτε να βελτιωθείτε. Η αυτογνωσία είναι το πρώτο βήμα προς τη σοφία. Περιβάλλετε τον εαυτό σας με σοφούς και υποστηρικτικούς ανθρώπους. Διαβάστε, ακούστε και συζητήστε με εκείνους που έχουν εμπειρίες και γνώσεις να μοιραστούν. Η σοφία δεν είναι μόνο προσωπική, αλλά και συλλογική. Και να είστε ανοιχτοί σε νέες προοπτικές. Ακούστε διαφορετικές απόψεις, εξερευνήστε νέες ιδέες και μην φοβάστε να αλλάξετε γνώμη όταν παρουσιάζονται νέα στοιχεία. Όσο περισσότερα μαθαίνουμε, τόσο πιο έτοιμοι είμαστε να κάνουμε επιλογές που οδηγούν στην ανάπτυξη και την ευτυχία. Η σοφία είναι το κλειδί για μια ζωή γεμάτη νόημα και ικανοποίηση. Ας καλλιεργήσουμε τη σοφία μας καθημερινά για να ζήσουμε μια ζωή γεμάτη φως και ελπίδα. Η φροντίδα του εαυτού μας δεν είναι εγωισμός. Είναι απαραίτητη. Δεν μπορούμε να προσφέρουμε από ένα άδειο ποτήρι. Αφιερώστε χρόνο για να φροντίσετε τη σωματική, συναισθηματική και πνευματική σας ευεξία. Όταν φροντίζουμε τον εαυτό μας, είμαστε σε θέση να φροντίζουμε και τους άλλους. Δείξτε στον εαυτό σας την ίδια καλοσύνη και συμπόνια που προσφέρετε σε αυτούς που αγαπάτε. Η ζωή σου είναι η ιστορία που γράφεις. Εσύ είσαι ο συγγραφέας. Κάντε επιλογές που ευθυγραμμίζονται με τις αξίες σας, τα όνειρά σας και τις φιλοδοξίες σας. Μην φοβάστε να ξεκινήσετε ξανά. Ποτέ δεν είναι αργά να αλλάξετε πορεία. Αγκαλιάστε το ταξίδι, μάθετε από τις εμπειρίες σας και ποτέ μην σταματάτε να εξελίσσεστε. Ποιες επιλογές διαμόρφωσαν τη ζωή σας? Τι μαθήματα πήρατε στην πορεία? Μοιραστείτε την ιστορία σας με κάποιον που εμπιστεύεστε. Οι εμπειρίες σας μπορούν να εμπνεύσουν άλλους και να τους βοηθήσουν στα δικά τους ταξίδια. Μαζί ας δημιουργήσουμε έναν κόσμο όπου η αγάπη, η συμπόνια και η σοφία ανθίζουν. Μια επιλογή κάθε φορά. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο μας. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να πατήσετε το like. Αυτό μας βοηθά να φέρουμε περισσότερες ιστορίες και μαθήματα που μπορούν να σας εμπνεύσουν και να σας βοηθήσουν στην προσωπική σας ανάπτυξη. Επίσης, αν θέλετε να μείνετε ενημερωμένοι για τα επόμενα βίντεο μας, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας. Έτσι, θα έχετε άμεση πρόσβαση σε όλα μας τα νέα περιεχόμενα. Θα θέλαμε πολύ να ακούσουμε τη γνώμη σας. Αφήστε μας τα σχόλιά σας παρακάτω. Ποιες επιλογές έχετε κάνει που σας έχουν βοηθήσει στη ζωή σας? Οι σκέψεις σας είναι πολύτιμες για εμάς και για την κοινότητα που χτίζουμε μαζί. Σας ευχαριστούμε και πάλι για την υποστήριξή σας. Μέχρι την επόμενη φορά, να φροντίζετε τον εαυτό σας και να κάνετε τις επιλογές που σας οδηγούν προς το φως.